Top 10 ερωτικά raps. Όλοι μας έχουμε καψουρευτεί και αναζητήσαμε κάποια από αυτά τα τραγούδια για να εκφράσουμε τα συναισθήματά μας στο άλλο μας μισό, και από την άλλη, όλοι μας έχουμε πληγωθεί και καταφύγαμε σε κάποια από αυτά τα τραγούδια έτσι ώστε να βρούμε παρηγοριά. Όποια και αν ήταν η περίσταση, η μουσική ήταν, είναι και θα είναι πάντα εκεί για μας. Και σήμερα θα μιλήσουμε για 10 από τα αγαπημένα μου τραγούδια που ήταν εκεί για μένα και στα δύσκολα και στα όμορφα όσον αφορά τον έρωτα. Κάπου εδώ να πω πως αυτό το βίντεο έγινε σε συνεργασία με το Rapfest Network και θα βρείτε και στο δικό τους κανάλι μια λίστα με ακόμη 10 ερωτικά κομμάτια που επέλεξαν οι ίδιοι, με σκοπό να δημιουργήσουμε ένα top 20 ουσιαστικά. Οπότε, εάν δεν δείτε εδώ το αγαπημένο σας ερωτικό rap, τότε πολύ πιθανό να το βρείτε εκεί, καθώς αποφύγαμε να βάλουμε ίδια κομμάτια στις λίστες μας, γιατί όπως είπαμε, θέλαμε να δημιουργήσουμε ένα ευρύτερο top 20, οπότε δεν θα έβγαζε πολύ νόημα να υπάρχει το ίδιο κομμάτι δύο φορές σε μία ουσιαστικά λίστα. Οπότε, όταν τελειώσετε αυτό το βίντεο, περάστε και από το Rapfest Network για να δείτε και τα υπόλοιπα τραγούδια. Link στην περιγραφή. Επίσης, σημαντική διευκρίνηση, κάποια από αυτά τα κομμάτια που είναι στη λίστα θα μπορούσαν να χαρακτηριστούν ως de facto ερωτικά. Δηλαδή, μπορεί ο εκάστοτε καλλιτέχνης να μην είπε ποτέ πως το τραγούδι είναι ερωτικό, ή μπορεί το νόημα και η στίχη του τραγουδιού να μην είναι αμυγός ερωτικής φύσεως, αλλά το τραγούδι μπορεί να εκλαμβάνεται και να χρησιμοποιείται εντός εισαγωγικών από το κοινό ως ερωτικό. Ας μην μακρηγορούμε λοιπόν, πάμε στη λίστα και ξεκινάμε φυσικά με το νούμερο 10. Δεν σε ξέρω, με μάθα να σε ζηλεύω. Βλέπεις αυτή που αγαπώ, στην αγκαλιά σου τη βλέπω, κι εγώ μόνος μου μένω. Έλα μαλάκες, μεταξύ μας είμαστε, ας μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, και εγώ και εσείς έχουμε ακούσει το να την προσέχεις κάποια στιγμή της ζωής μας και το νιώσαμε. Τι και αν πηγαίναμε γυμνάσιο, για κάποιους μπορεί να ήταν το πρώτο τους ερωτικό rap. Και η φάση είναι πως το να την προσέχεις είναι πολύ πιο μεγάλο κομμάτι από ό,τι ίσως το περιμένουν κάποιοι. Έχει συνολικά πάνω από 10 εκατομμύρια views στο YouTube, αν πάρουμε όλους τους χρήστες που το έχουν ανεβάσει συνολικά, και το πιο παλιό βίντεο του τραγουδιού ανέβηκε πριν 11 χρόνια και έχει πάνω από 8 εκατομμύρια views. Για μία περίοδο είχε γίνει τόσο γνωστό, όπου σαν Τζούρο βγήκε και το τραγούδισε με τους Ονειράμα στα βραβεία MAD. Όλοι το ήξεραν εκείνη την εποχή. Όσο τρολάρισμα και αν έχει φάει ο σαν Τζούρο για τη μουσική του, προσωπικά πιστεύω πως το να την προσέχεις έχει αφήσει το στίγμα του και οι περισσότεροι που το ακούγαμε παλαιότερα, ειδικότερα όσοι είστε περίπου στην ηλικία μου, εκεί γύρω στα 22-23, λογικά θα θυμάστε εκείνες τις εποχές με μια πολύ όμορφη νοσταλγία. Υπάρχουν πιθανόν πολύ καλύτερα κομμάτια που να άξιζαν αυτή τη θέση. Μπορεί, όμως θα ήταν άδικο να μην υπάρχει το να την προσέχεις σε αυτήν εδώ τη λίστα. Εδώ έπαιξε μπάλε νοσταλγία μάγκες και κέρδισε. Και πάλι μόνος τα χαράματα σε σκέφτομαι. Και πάλι μόνος μου σενάρια ονειρεύομαι. Αναρωτιέμαι πόσο δεν ξέρουνε. Πόσο φοβούνται οι πληγωμένοι και υποφέρουν. Στο νούμερο 9 έχουμε ακόμα ένα κομμάτι με πολύ πόνο. Εδώ πολλά τελειώνουν από τον STK, ο οποίος και αυτός είναι αρκετά γνωστός κυρίως για τα ερωτικά του κομμάτια, και όχι άδικα θα έλεγα εγώ, καθώς είναι πάρα πολύ καλός σε αυτά. Δεν έχω πολλά να πω για το συγκεκριμένο τραγούδι, πέρα από ότι είναι ένα πολύ όμορφο, πολύ καλό ερωτικό κομμάτι, με πολύ παράπονο αλλά και πολύ αγάπη μέσα. Και ας ξέρεις που είμαι να μην με ψάξεις. Σου δίνω μια συμβουλή, κοίτα να αλλάξεις. Να μην σκεφτείς κάποιο γράμμα να μου γράψεις. Σου δίνω μια συμβουλή, κοίτα να αλλάξεις. Εδώ έχουμε ένα από τα de facto ερωτικά, όπου είπα και στην εισαγωγή πως μπορεί να έχουμε, με το κοίτα να αλλάξει του εξωκοσμικού. Ένα κομμάτι το οποίο μπορεί η στίχη του να μην είναι 100% ερωτικού περιεχομένου, παρόλα αυτά εκλαμβάνεται σαν ερωτικό από ένα μεγάλο ποσοστό όσων τον έχουν ακούσει. Αρκεί μία ματιά στα σχόλια του βίντεο κλιπ για να το διαπιστώσει κανείς. Βέβαια, βοηθάει σε αυτό και το ίδιο το βίντεο κλιπ, όπου πρωταγωνιστεί ένα ζευγάρι και, spoiler alert, η κοπέλα τον προδίδει. Ακόμα και αν το κομμάτι δεν φτιάχτηκε ως ερωτικό αρχικά, το βίντεο κλιπ σίγουρα φτιάχτηκε, οπότε ενισχύει έτσι το σκεπτικό ότι το τραγούδι ανήκει σε αυτήν την κατηγορία. Όπως και να έχει, είναι ένα πάρα πολύ όμορφο και τρομερά υποτιμημένο κομμάτι από τον Μανόλο, αλλά και ένα προσωπικό αγαπημένο μου από αυτόν. Έχει το φοβερό χαρακτηριστικό πως σχεδόν κάθε τετράστιχο έχει και ένα μήνυμα ή ένα σχόλιο για τους ανθρώπους και τις συμπεριφορές τους, και δημιουργεί έτσι μια κατάσταση όπου σχεδόν κάθε τετράστιχο είναι και ένα quote. Το κοίτα να αλλάξεις έχει πάρα πολλά όμορφα αλλά και σημαντικά μηνύματα κρυμμένα μέσα του και δεν γινόταν να απουσιάζει από αυτή τη λίστα. Σήμερα αγάπαμε, μαζί ψηλά πετάμε, κράταμε, και έλα να αφήσουμε τη γη. Όσους νομίζουν πως τα πάντα είναι εκεί. Αφήνουμε πίσω μας για λίγο τον πόνο και πάμε επιτέλους σε ένα πιο χαρούμενο και ελπιδοφόρο κομμάτι με το Σήμερα Αγάπαμε του Tiny Jackal. Ένα πάρα πολύ όμορφο τραγούδι με στίχους και εικόνες που ξεχυλίζουν από καψούρα. Ο Tiny, με τη χαρακτηριστική φωνή που διαθέτει και σε συνδυασμό με την υπέροχη παραγωγή που παίζει από πίσω, δημιουργεί ένα πάρα πολύ όμορφο vibe στο Σήμερα Αγάπαμε, το οποίο προτρέπει το μυαλό σου να αφαιθεί και να ταξιδέψει στις εικόνες και τις καταστάσεις που διηγεί το Tiny Jackal. Ένα από τα καλύτερα κομμάτια της σημερινής λίστας για να αφιερώσετε στον άνθρωπό σας. Οι αναμνήσεις με στοιχιώνουν, τα καλά είναι πιο πολλά. Κι αυτό είναι που με κάνει να τη θέλω ξανά. Μα τώρα τέρμα, πρέπει να κρατήσω χαρακτήρα. Πρέπει να φερθώ εγωιστικά μια φορά.
Στη θέση νούμερο 6 έχουμε ένα από τα πιο ιδιαίτερα κομμάτια της σημερινής λίστας, και αυτό γιατί είναι το μοναδικό κομμάτι ιστορία που θα έχουμε. Και μάλιστα η ιστορία που διαδραματίζεται στην αιώνια λιακάδα ενός καθαρού μυαλού είναι και η ίδια πάρα πολύ ιδιαίτερη, καθώς έχει μια περίεργη χρονική συνέχεια. Ο Σολμάιστερ μέσα στην ιστορία το περιγράφει σαν ντεζαβού, αλλά προς τους ακροατές που βρίσκονται έξω από αυτήν, μοιάζει πιο πολύ να είναι κλεισμένο σε μια χρονική λούπα, ας πούμε. Υπάρχει βέβαια και η πιο νορμάλ εξήγηση που μπορείς να πεις ότι τα ονειρεύτηκε, αλλά έλα πείτε την αλήθεια, η χρονική λούπα είναι πιο ενδιαφέρουσα σαν θεωρία. Όπως και να έχει, πρόκειται για μια πάρα πολύ δυνατή ιστορία, με έντονα συναισθήματα και καταστάσεις μέσα της, η οποία πες να μπορεί να κάνει ακόμα και τον πιο άκαρδο άνθρωπο του κόσμου να νιώσει μερικά πράγματα. Ήτανε πάρα πολύ δύσκολο να διαλέξω ένα μόνο κομμάτι του Σολμάιστερ για να βάλω εδώ, καθώς έχει πάρα πολλά και καλά ερωτικά κομμάτια, αλλά για μένα η αιώνια λιακάδα ενός καθαρού μυαλού ξεχωρίζει και πραγματικά πιστεύω πως είναι ένα τρομερά underrated κομμάτι. Και μου έχεις λείψει, δεν λέω μαλακίες, μου έχεις λείψει. Δεν ξέρω πώς σε λένε, δεν ξέρω το πρόσωπό σου. Έλα πάμε απ' την αρχή. Νικόλας Χάρηκα, το σπίτι μου είναι αυτό. Σε περιμένω, φέρε τσιγάρα και ουίσκι. Στη μέση της λίστας, στο νούμερο 5, έχουμε ένα κομμάτι του οποίου ύπαρξη στη λίστα δεν νομίζω πως εκπλήσει απολύτως κανέναν. Μιλάω φυσικά για το Ανάγκη να σε δω του Bloody Hawk. Ένα από τα λίγα ερωτικά κομμάτια που έχει κυκλοφορήσει ο Bloody ανά τα χρόνια και φυσικά ένα από τα πιο γνωστά του γενικότερα. Δεν νομίζω πως υπάρχουν πολλά που μπορώ να πω εδώ πέρα. Οι περισσότεροι που θα δουν αυτό το βίντεο ξέρουν περίτινος πρόκειται, θα το έχουν ήδη τραγουδήσει ή αφιερώσει σε κάποια ή κάποιον για τις τρεις κοπέλες που παίζει να βλέπουν στέστοκ. Ένα από τα αδιαμφισβήτητα φαβορί για μια θέση στη λίστα καταλαμβάνει τη θέση του στη μέση αυτή. Θέλω όλο μου το είμαι να είσαι. Όλο μου το είμαι να είσαι. Θέλω κάτι από σένα σε κάθε τραγούδι που γράφω. Πλησιάζουμε σιγά σιγά στις πρώτες θέσεις και φυσικά δεν υπήρχε περίπτωση να μην υπάρχει ο Ηράτους κάπου μέσα σε αυτή τη λίστα. Η προφανής επιλογή που ακούει στο όνομα για αυτές τις περίεργες ώρες είχε ήδη καβατζωθεί από το Rapfest, ωστόσο δεν γινόταν να μείνει εκτός ένας καλλιτέχνης ευρέως γνωστός για τα ερωτικά του κομμάτια. Και για να είμαι ειλικρινής, δεν ήταν και ιδιαίτερα δύσκολο να βρω ποιο θα βάλω. Το Όλο μου το είναι να είσαι είναι ένα από τα πιο όμορφα αλλά και γνωστά κομμάτια του Ηράτους και λίγο πολύ είναι το αντίθετο νοηματικά από τις περίεργες ώρες. Με τον Ηράτους να περιγράφει εικόνες και καταστάσεις που έχει ή που θα ήθελε να ζήσει με το άλλο του μισό. Ένα από τα φαβορί της λίστας και νομίζω πως αξίζει και με το παραπάνω τη θέση του στα top 10. Περνώντας την πρώτη τριάδα, έχουμε ένα τραγούδι το οποίο πραγματικά λυπάμαι που το ξέρουν τόσα λίγα άτομα. Ο λόγος φυσικά για τον καιρό της σιωπής από τον άγνωστο χειμώνα. Ένα βαρύ κομμάτι αν μη τι άλλο, όμως και ένα από τα πιο όμορφα και συναισθηματικά αυτής της λίστας. Με ένα υπέροχο τραγουδιστό ρεφρέν, το οποίο σε προσκαλεί να το τραγουδήσεις με την πρώτη ευκαιρία. Πανέμορφη στίχη και νοήματα, τα οποία ακόμα και ερωτευμένος να μην είσαι, θα σε κάνουν να νιώσεις πράγματα τη στιγμή που τα ακούς. Λέει, δεν ξέρω τι θέλω. Δεν ξέρω τι θέλω, έχω μπερδευτεί. Δεν ξέρω αν θα είμαι καλύτερα μόνος ή άμα το ζούμε μαζί. Μία θέση πριν την κορυφή έχουμε το Δεν ξέρω τι θέλω του Long 3. Ακόμη ένας καλλιτέχνης που η παρουσία του εδώ πέρα δεν νομίζω πως εκπλήσει κανέναν. Το Δεν ξέρω τι θέλω λοιπόν, στο οποίο πρόσφατα μάλιστα απάντησε ο ίδιος ο Long 3 με το Ξέρω τι θέλω, αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία, είναι ένα από τα πιο γνωστά κομμάτια του Long και ένα από τα δικά μου αγαπημένα, γιατί παρουσιάζει τον εαυτό του να περνάει και να περιγράφει την δύσκολη κατάσταση του να είσαι μπερδεμένος και να μην ξέρεις τι είναι το καλύτερο για σένα. Ένα θέμα το οποίο δεν συναντάμε τόσο συχνά σε κομμάτια, γι' αυτό και για μένα το Δεν ξέρω τι θέλω έχει μια ξεχωριστή θέση ανάμεσα στις κυκλοφορίες του Long 3. Είναι ένα κομμάτι το οποίο κατά κάποιο τρόπο δεν ήξερες ότι χρειάζεσαι. Αλλά όταν το ακούς για πρώτη φορά, ξαφνιάζεσαι με το πόσο μπορείς να το νιώσεις και να ταυτιστείς με τις καταστάσεις που σου παρουσιάζει. Και γι' αυτόν τον λόγο, εύκολα αποτυπώνεται στο μυαλό σου ως μια ιδιαίτερη εμπειρία. Όσον αφορά τη λίστα, ήταν τρομερά κοντά στο να ανέβει στην πρώτη θέση, όμως το τραγούδι που βρίσκεται εκεί, νομίζω πως δεν γινόταν να μπει χαμηλότερα. Yeah, ελπίζω πως είσαι καλά και λέω μακάρι. Να ήταν όλα πως παλιά και σαν αμφιβάλλει συχνά και τι αλλάζει ότι περνάει γράφει. Σκιάχτρο, γεια. Ήμουν πάρα πολύ κοντά στο να βάλω απλά ολόκληρο τον κύκλο 99 και να πετάξω από το παράθυρο όλο το κόνσεπτ της λίστας μέχρι τώρα, αλλά προσπάθησα πάρα πολύ να περιοριστώ σε ένα μόνο κομμάτι. Πραγματικά πιστεύω πως ό,τι και ανέβαζα από αυτό το δίσκο θα ήταν άξιο της θέσης του. Τι να πρωτοπώ για το γεια. Είναι ένα απίστευτα συναισθηματικό κομμάτι, το οποίο, όπως λέει και στην αρχή του το Σκιάχτρο, ήταν από ένα γράμμα το οποίο είχε γράψει, το οποίο στην τελική αποφάσισε να μην δώσει εκεί που ήθελε και κατέληξε έτσι να τσαλακώσει τη σελίδα, τη οποία στο περιεχόμενο τελικά
πήρε και το μετέτρεψε σε αυτό το τραγούδι. Ήμουν ανάμεσα στο αποσπερίτη και το γεια όταν προσπαθούσα να αποφασίσω ποιο θα πάρει την πρώτη θέση και η ιστορία πίσω από το γεια το έκανε να ξεχωρίσει λίγο παραπάνω. Δεν νομίζω ότι γίνεται να υπάρχει λίστα ερωτικών κομματιών που να μην έχει σκιάχτρο μέσα τη. Και στη δικιά μου, το σκιάχτρο βρίσκεται στην κορυφή τη. Αυτά λοιπόν για σήμερα, μην ξεχάσετε να περάσετε και από το κανάλι του Rapfest Network για να τσεκάρετε και τη δική τους top 10 λίστα ερωτικών rap και φυσικά να μου γράψετε στα σχόλια την προσωπική σας λίστα με τα δικά σας αγαπημένα ερωτικά κομμάτια. Ήμουν ο Στεζ και θα τα πούμε σύντομα.